Δεν σε σώζει ο Θεός για τις βίες, σαν αφεντικό με το καμουτσίκι ή σαν αστυνομικός με το περίστροφο. Εάν δεν θέλεις εσύ, δεν θα σωθείς. Εάν δεν συνεργαστείς εσύ, δεν θα σωθείς. Αυτό το μάθημα μας έδειξε η Παναγία. Ακούσαμε κάτι ωραίο σήμερα σαν Απόστολο. Αδελφοί, Θεού συνεργεί εσμεν. Θεού οικοδομή. Πολύ σημαντικό αυτό. Και μια και αρχίζει και η νηστεία της Παναγίας μας, μου προκαλεί απορία πώς κάποιοι υποτιμούν τόσο πολύ την Παναγία. Παρακλάδια χριστιανικά δηλαδή. Όποτε έχω πει κάτι καλό για την Παναγία, από κάτω βλέπω στα σχόλια τι είναι η Παναγία. Επειδή υπήρξε ο Χριστός, δοξάζεται η Παναγία. Πού αναφέρεται να μεσιτεύει η Παναγία για μας? Ό,τι μπορούν για να υποτιμήσουν το πρόσωπο της Παναγίας. Το μεγάλο που έκανε η Παναγία ήταν αυτό που είπε σήμερα ο Απόστολος Παύλος. Αδελφοί, Θεού συνεργεί εσμεν. Για να σωθούμε θα συνεργαστούμε με το Θεό. Δεν μας σώζει ο Θεός σαν αφεντικό με το καμουτσίκι ή σαν αστυνομικός με το περίστροφο. Εάν δεν θέλεις εσύ, δεν θα σωθείς. Εάν δεν συνεργαστείς εσύ, δεν θα σωθείς. Δεν σε σώζει ο Θεός για τις βίες. Αυτό το μάθημα μας έδειξε η Παναγία. Πότε? Όταν εμφανίστηκε ο άγγελος και το Πνεύμα το Άγιο και της λέει ότι θα γεννήσει τον Θεό. Φυσικά η Παναγία δεν μπορούσε να καταλάβει και λέει πόθεν μη τούτο. Το θέμα ποιο είναι? Το ότι είπε τελικά να είναι ευλογημένο. Γεννητό μη κατά το ρήμα σου. Αυτό το να είναι ευλογημένο, αυτή η συνεργασία της Παναγίας με το Θεό έφερε τον Χριστό, έφερε τη σωτηρία μας. Να γιατί δεν μπορεί να σωθεί κανείς εάν δεν συντρέξει στη βοήθεια του Θεού. Θα καταβάλουμε και εμείς τον κόπο μας. Λέει ο Απόστολος παρακάτω, σε αυτό το θεμέλιο που είναι ο Χριστός, άλλος θα βάλει απάνω χρυσό, άλλος θα βάλει ασήμι, άλλος θα βάλει πέτρα, άλλος θα βάλει ό,τι μπορεί ο καθένας θα καταβάλει. Τον κόπο που μπορεί ο καθένας. Δεν ζητάει ο Θεός από μας αυτά που δεν μπορούμε. Ζητάει αυτά που μπορούμε. Να πούμε το γέννητό μη κατά το ρήμα σου σαν την Παναγία και να δείξουμε την θέλησή μας στην πράξη. Δεν μπορούμε να κάνουμε όλοι τα ίδια. Αυτά τα λίγα όμως που μπορούμε να κάνουμε, να τα κάνουμε. Καλά κάνουμε και διαβάζουμε και ακούμε ιστορίες. Γέροντα πες μας για τον πατέρα Παΐσιο, γέροντας πες μας για τον πατέρα Πορφύριο, πες μας για τον Εφραίμ της Φιλοθέου τον Αριζονίτη. Θέλουμε να ακούμε ιστορίες. Ναι, να ακούμε, αλλά να σκεφτόμαστε και λιγάκι πάνω σε αυτά που ακούμε. Αυτά που κάναν οι άνθρωποι αυτοί είναι πέρα από κάθε λογική. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Έκανε ο Άγιος Παΐσιος κάτι νηστείες που μένεις με ανοιχτό το στόμα. Ήταν στη Μονή Φιλοθέου, ο Άγιος Παΐσιος. Φιλοθεήτης μοναχός είναι. Και μου λέει ένας μοναχός της Φιλοθέου, καλός ήτανε μου λέει, αλλά το παράκανε. Δηλαδή του λέω, όλοι Πάσχα ήτανε, τρώγαμε. Και μου λέει ο γέροντάς μου, πήγαινε σε αυτόν τον Παΐσιο, φώναξε τον να έρθει να φάει μαζί μας. Γιατί ήταν μόνος του ο Άγιος Παΐσιος και ποιος ξέρει τι θα έτρωγε. Πηγαίνω, μου λέει ο πατήρ Δημήτριος και λέω στον Άγιο Παΐσιο, στον πατέρα Παΐσιο, δεν είχε Αγιο καταταχθεί ακόμα, έλα έχουμε καλό φαΐ σήμερα, Πάσχα είναι, είπε ο γέροντας να έρθεις να φας μαζί μας. Χαμογελάει, μου λέει ο Παΐσιος και μου λέει, το ξέρω λέει ότι είναι Πάσχα, σήμερα λέει θα το γλαντήσω. Κοιτάζω και είχε φασολάδα, αλλά είχε βάλει λάδι. Και το είχε βάλει λάδι και δεν ήταν νερό βραστή, ήταν γλέντι για τον Άγιο Παΐσιο. Αυτό το Πάσχα, φανταστείτε τώρα τι στερήσεις και τι νηστείες έκανε πριν. Ή ο Εφραίμ, ο Φιλοθεήτης της Αριζόνας. Κάτι πράγματα που ούτε να τα ακούσουμε δεν αντέχουμε. 40 μέρες όλη τη Μεγάλη Σαρακοστή νερόβραστο. 1 μέρα, 5 μέρες, 10 μέρες, 20 μέρες, 30 μέρες κοντέψανε να λιποθυμήσουν. Ειδικά οι νεότεροι. Και μας επέτρεψε, λέει ο γέροντας, αυτός ο φοβερός Ιωσήφ Αριστιχαστής, και βάλαμε στο βραστό νερό που πίναμε μερικά φύλλα φασκόμηλο. Να πάρει λίγη γεύση, λίγο άρωμα το νερό. Και ήπιαμε, μου λέει, και μας βάρινε. Κόντεψε να του πω, έπρεπε να πιείτε και μια σόδα να το χωνέψετε.
Δεν μπορούμε να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Όλες αυτές οι ασκήσεις ή να τρώνε τυρί. Όταν άνοιξε το τουλούμι, μου λέει ο γέροντας, βγήκαν από πάνω σκουλίκια και από τη βρώμα. Μετά από 40 μέρες το τυρί είχε χαλάσει. Αρχίσαμε να κάνουμε εμετό. Οπότε ο Ιωσήφος Ιχαστής κουνάει το κεφάλι του και λέει: εσείς οι νέοι σήμερα δεν είστε για τίποτα. Το τυρί είναι μια χαρά και θα το φάμε εγώ και ο Αρσένιος. Και το φάγανε. Και δεν πάθανε δηλητηρίαση. Και δεν πεθάνανε. Δεν μπορούμε να κάνουμε τα ίδια πράγματα. Αυτά τα πράγματα είναι αξιοθαύμαστα. Είναι αξιοζήλευτα. Δεν είναι αξιομίμητα. Μη προσπαθεί κανείς να μιμηθεί άλλους. Ο καθένας θα κάνει τον αγώνα που μπορεί. Όπως είπε σήμερα ο Απόστολος. Άλλος θα οικοδομήσει χρυσό, άλλος πέτρα, άλλος ασήμι, άλλος ό,τι μπορεί ο καθένας. Ο Θεός δεν ζητάει αυτά που δεν μπορούμε. Αρχίζει τώρα η περίοδος της νηστείας της Παναγίας μας. Θα πούμε δόξα σε ο Θεός, θα κάνουμε αυτό που μπορούμε και στο θέμα της νηστείας να είσαστε πολύ προσεκτικοί, θα ακολουθείτε συμβουλές του γιατρού και μετά του πνευματικού, γιατί πολλές φορές και οι πνευματικοί δεν έχουν διάκριση και θα κάνει ο καθένας την νηστεία που μπορεί. Δεν μπορούμε όλοι τα ίδια. Γι' αυτό όλες οι αρετές χρειάζονται, αλλά όταν λείπει η διάκριση και οι αρετές μπορούν να στραφούν εναντίον μας με 1002 τρόπους. Άλλοτε να καμαρώνουμε που το καταφέραμε και πάει χαμένη η νηστεία που κάναμε, άλλοτε να υποβλέπουμε, να υποτιμούμε τον άλλον που δεν κάνει την νηστεία τη δική μας και πάει χαμένη και η νηστεία η δική μας. Γι' αυτό δεν θα κοιτάει ο καθένας τι κάνει ο άλλος. Εγώ τι κάνω. Και εγώ θα κάνω αυτό που μπορώ να κάνω. Μη παρασυρώμαστε και ειδικά οι οικογενειάρχες και δημιουργείται πρόβλημα μέσα στην οικογένεια. Να μην ξέρει η γυναίκα τι φαΐ να κάνει, ο άντρας θέλει πιο πολύ νηστεία, η γυναίκα δεν αντέχει την ίδια νηστεία, με συνεννόηση θα γίνεται η κοινή ζωή. Ό,τι μπορεί ο καθένας, ακόμα και στο μοναστήρι και στην τράπεζα. Μπαίνει το ίδιο φαΐ σε όλους τους πατέρες. Ο ένας που έχει περισσότερη ανάγκη, άλλος οργανισμός είναι, θα το φάει όλο. Άλλος θα φάει το μισό. Άλλος θα φάει ακόμα λιγότερο. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Εύχομαι η Παναγία μας να μας στηρίξει σε αυτόν τον αγώνα και να είναι πάντα το παράδειγμά μας σε όλα. Καλή αρχή της νηστείας και με το καλό να γιορτάσουμε την Παναγία μας. Να εύχεστε.